Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Groovy Quiz. Σήμερα θα παίξουμε ένα παιχνίδι «Τι θα προτιμούσες?». Θα σας βάλουμε σε δύσκολες θέσεις ανάμεσα σε δύο δημοφιλείς ταινίες. Τα μυαλά που κουβαλάς 2 και εγώ ο απεσιότατος 4. Ετοιμαστείτε για δύσκολα διλήμματα. Ποια ομάδα πιστεύετε είναι η καλύτερη? Εγώ νομίζω πως προτιμώ τα νέα συναισθήματα. Εσείς? Δεύτερη ερώτηση. Τι θα προτιμούσες? Να κάνεις μια μέρα παρέα με την Ράιλι ή με τον Γκρου? Νομίζω πως μια μέρα παρέα με τον Γκρου θα είχε πολύ πλάκα. Θα προτιμούσατε να είστε προσεκτικοί όπως η Ανησυχία ή πολύ έξυπνοι όπως η Λούση? Εγώ μάλλον θα επέλεγα και τα δύο μαζί. Τι θα προτιμούσατε? Να μπορείτε να καταλάβετε την γλώσσα των Minions ή τα συναισθήματά σας? Θα ήταν πολύ χρήσιμο να μπορώ να καταλάβω τα συναισθήματά μου. Και τώρα, ένας γύρος μπόνους. Ακολούθα το ποτήρι και βρες το αυτοκόλλητο της χαράς. Λοιπόν, πού είναι? Νάτι, εκεί πέρα. Ποιο παιδάκι πιστεύετε είναι πιο χαριτωμένο? Η μικρή Ράιλι ή ο Γκρου Τζούνιορ? Και τα δύο είναι πολύ χαριτωμένα. Προτιμάς να τρως μπρόκολο ή μπανάνες? Και τα δύο είναι πολύ υγιεινά, αλλά νομίζω πως προτιμώ τις μπανάνες. Θα ήθελες να μπορείς να παίζεις χόκεϊ ή τένις? Το χόκεϊ φαίνεται πολύ δύσκολο. Με ποιο συναίσθημα ταυτίζεσαι περισσότερο? Με την χαρά ή με την βαρεμάρα? Εγώ βαριέμαι πολύ εύκολα. Και τώρα η τελευταία ερώτηση για σήμερα. Γνωρίζετε ποιος ηθοποιός χαρίζει την φωνή του στην ντροπή? Μα και φυσικά πρόκειται για τον Δημήτρη Σάρλο. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή και εμείς θα τα ξαναπούμε σε ένα επόμενο Groovy Quiz. Να είστε όλοι και όλες καλά. Γεια σας!